Γεια σας! Γεια σας και χαρά σας. Καλώς ορίσατε σε αυτόν τον υπέροχο, τον εξωτικό, τον μαγευτικό, τον φαντασμαγορικό χώρο του Trace and Chase, όπου σήμερα θα φιλοξενηθεί ένα reunion σε ασπρόμαυρο, σε πράσινο και σε γαλανό λευκό φόντο. Μείνετε μαζί μας και ο γρίφος θα λυθεί ως ο νούπο. Λοιπόν, δύο παλικάρια έχουμε σήμερα και αισθάνομαι πολύ χαρούμενος. Γιάννη Γιαννούλη και Γιώργο Μπαλογιάννη, που είστε εδώ. Χαρά μας, χαρά μας. Και εμείς. Λοιπόν, περίμενε. Παίξατε μαζί στον ΠΑΟΚ από την αρχή της καριέρας του Γιάννη. Εσύ είχες μετακομίσει τότε από το ΒΑΟ, 7-8 χρόνια μαζί. Μαζί στον Παναθηναϊκό μια σεζόν. Τη σεζόν της Μπολόνια, που κατέληξε στην κατάκτηση της Ευρωλίγκας. Παίξατε μαζί στην εθνική ομάδα, όχι σε τουρνουά, ενώ όχι σε επίσημο τουρνουά, αλλά και σε φιλικά μάτς, γιατί κάποια στιγμή τα μοιράσατε. Πώς δεν έχεις καταφέρει, η ερώτηση εκεί θα καταλήξει, Μοϊκάνε, πώς δεν έχεις καταφέρει να τον ψήσεις να έρθει στη Σύνδο. Βέβαια έχει μέλλον ο Γιαννούλης, θα παίζει μέχρι τα 50 του, οπότε η προοπτική είναι ανοιχτή. Καταρχήν χαίρομαι προσωπικά και εγώ και ο Γιάννης φυσικά που είμαστε εδώ και τιμή μας που μας καλέσατε για να ανταλλάξουμε όλα αυτή και του παρελθόντος αλλά και του μέλλοντος καταστάσεις και πράγματα. Είναι μια καλή ερώτηση αυτή, γιατί και ο ίδιος στην ηλικία ακόμα διδάσκει μπάσκετ μέσα στο γήπεδο, παίζοντας φυσικά, έτσι. Μεταφέρει τις γνώσεις του και όλα αυτά που έχει αποκομίσει από τον αθλητισμό και είναι ευχάριστο και είναι πολυτέλεια για τα παιδιά τα νέα ο Γιάννης να είναι μέσα στο γήπεδο. Δεν είναι δική μου πολυτέλεια, γιατί δεν τον μπόρεσε ποτέ να έρθει στην ομάδα μου, γιατί και στην ηλικία που είναι δεν χρειάζεται πάρα πολύ προπόνηση, θέλει ένα παιχνίδι να έρχεται να παίζει. Κλείνω μεταγραφή τώρα. Έτσι, ναι. Τα καλύτερα. Ένας άνθρωπος που είναι, πώς είσαι, 46. Τι κίνητρο βρίσκει ακόμα να παίζει? Και να παίζει πια σε ομάδες εδώ τοπικές ή και εκτός Θεσσαλονίκης, όπως ήσουν την προηγούμενη φορά στην Ακράτα. Πού όλο, έχεις στην Άξο, στην Άξο, στα Φανάρια. Τώρα εδώ στον Ιπποκράτη, στον Αστέρα Υποδρομίου. Κοίταξε, το πρώτο πράγμα που δεν μπορώ να γυμναστώ μόνος μου. Ναι. Πρώτον. Ναι. Δεν έχεις ο τύπος που θα κάνει ένα διάδρομο ή να τρέχει τα τετράγωνα γύρω τα βράδια. Έχω γραφτεί κανένα 2 φορές. Καλά, και με την ομάδα δεν ήσουν να φάνε. Και ξέρεις, θυμάμαι ότι με πληρώνω για να πάω για προπόνηση και προσπαθούσα να βρω τρόπους να μην κάνω. Δεν μπορώ να το κάνω. Εντάξει, είναι η χαρά. Είναι ότι όταν φτάνει ο αγώνας και είναι να παίξω, βλέπω ότι η αντίπαλη ομάδα που παίζει βάζει 2 παίχτες απάνω μου, άλλο εντάξει. Αφού βάζουν ακόμα 2 παίχτες απάνω μου, θα παίξω. Δεν είναι ματαιοδοξία. Το κάνω με Νεκίν. Πιθανόν σε σύντομο χρόνο θα το κάνει ο Λεμπρόν. Έχεις την όποια φιλοδοξία να παίξει μαζί με το γιο σου? Πάρα πολύ, αλλά μόνο σαν θέμα μπαμπάς και γιος. Ναι. Όχι σαν φιλοδοξία να τον κάνω κάτι, να τον βοηθήσω κάπως αλλιώς. Μόνο που αν μπορέσουμε και ξέρεις, μπορώ να του δώσω μία πάσα ή να μου δώσει μία πάσα, να βάλει ένα καλάθι. Δηλαδή, μόνο σαν πατέρας, σαν τίποτα άλλο. Γιώργο, πώς προέκυψε το Μοϊκάνος? Αναρωτιέμαι κι εγώ. Και θα ήθελα να σε ρωτήσω κιόλας. Αν είσαι εσύ τα κοιτάπια μου, νομίζω ότι κάποιος σε βάφτισε έτσι. Ήσασταν με την Εθνική Εφήβων το 1990. Ναι. Πάει να πει πριν από 32-33 χρόνια. Στην Ολλανδία, σε ένα τουρνουά, αλλά δεν ξέρω ποιος είναι ο Ολλανδός. Ναι. Από τότε δηλαδή έχει μείνει αυτό, ναι. Έχει μείνει. Μήπως ήταν ο... Θα το θυμηθώ τώρα. Θα το θυμηθώ. Το όνομά του θα το θυμηθώ. Συγγνώμη που με διαφεύγει. Αν μας δει δηλαδή και μας συγγνώμη που με διαφεύγει. Και εσύ είσαι ο τελευταίος των Μοϊκάνων πια. Όχι, παίζει και ο Δέσπος ακόμα.
Παίζει ο Δέσπος, παίζει νομίζω. Παίζει ο Μίτσος. Ναι, παίζει ακόμα. Στα τρίκα. Παίζει στα τρίκα. Εντάξει, εκεί που είναι, που ζει. Ποια είναι η χαρά, έχεις ακόμα την ίδια ανυπομονησία, δηλαδή βάλε το Γιαννούλη, που είναι πιτσιρικάς, με το Γιαννούλη του Τωρινό. Έχεις την ίδια ανυπομονησία να μπεις να παίξεις. Πέρα από το σου ικανοποιεί μια πολύ βασική ανάγκη. Ήσουν πολύ κοινικός, αλλά και πολύ ρεαλιστής, λέγοντας ότι δεν μπορώ να γυμναστώ μόνος μου και πηγαίνω και παίζω για να γυμνάζομαι κιόλας. Εντάξει, κοίταξε. Εκτός ότι είναι επάγγελμα, ότι κάναμε όλα αυτά τα χρόνια, δηλαδή τα χρήματα, η δόξα, όλα αυτά. Όταν η μπάλα είναι στον αέρα και δεν ξέρεις άμα θα μπει, εκείνο το ένα δευτερόλεπτο, το 1,5, που ξέρεις, βλέπεις όλη τη φάση, δεν ξέρω ότι κάποια άλλα πράγματα μπορούν να με φέρουν τέτοια ανησυχία μέσα στο σώμα μου, μέσα στο κεφάλι μου. Μ' αρέσει. Δηλαδή και από τον πάγκο που κάθομαι και βλέπω ένα σουτ ή ξέρεις, δεν μου έχει φύγει. Τι να κάνω. Πόσα λεωφορεία άλλαζες για να πας και να γυρίσεις από τη Σύνδο ή στις Σικές ή μετά στο Αλεξάνδριο και στην Πηλαία? 2 σίγουρα. 2 σίγουρα και ένα πόδι. Και ένα ποδαρόδρομο την άλλη φορά. Και ένα ποδαρόδρομο. Να κάνω το ζέσταμα, να είμαι έτοιμος για διατάσεις. Ήταν δύσκολη η επιλογή μου. Έπαιζες ποδόσφαιρο, η αδερφή σου σε τράβηξε στο μπάσκετ, η Ελένη? Στο γυμνάσιο είχαμε μία γυμνάστρια τότε που ήταν προπονήτρια της αδερφής μου στο βόλεϊ στο ΒΑΟ. Και έτσι έγινε το πάντρεμα, να το πω έτσι. Εγώ δεν ήθελα το μεταξύ. Εγώ στο χωριό, ποδόσφαιρο, αυτά. Μπασκέτα δεν υπήρχε ούτε για δείγμα τότε. Φιλέ είχαμε όμως. Το βόλεϊ ήταν πιο διαδεδομένο Και κάποια στιγμή είπα να πάω έτσι. Και πήγα και είχα πάει κιόλας και με τις Αγιονάρες. Είχα πάει τότε, παιδί τώρα, τι να κάνω. Και με βάλανε οι άνθρωποι εκεί του ΒΑΟ να κάνω με ένα lay-up, ένα μπάσιμο. Έκανα και μου λέει ο μπαμπάς μου, λέει, θέλουν να έρθουν, να έρθεις. Λέω, κάτι δεν με κόλλησε, κάτι δεν μ' άρεσε στην αρχή. Και δεν έμεινα εκείνη τη χρονιά. Πήγα από μόνος μου, όταν είπα, μπαμπά θα με πας, θέλω να πάω τώρα. Ντίνος Γεωργιάδης, τότε προπονητής. Ο Ντίνος Γεωργιάδης, ναι, είχε παιδικό. Ο Ντίνος Γεωργιάδης είχε το παιδικό. Ο Τάκης ο Ξουρίδας, ήταν ο αρχιπροπονητής τότε που λέγαμε της ομάδας και με πήρε κιόλας και μετά από μία χρονιά με πήρε στο αντρικό. Δηλαδή έκανα παιδικό προπόνηση, εφηβικό προπόνηση ακόμα και αντρικό. Αυτό πρέπει στο γήπεδο. Του Μπαλογιάννη η ιστορία και η εμπλοκή του με τον μπάσκετ μοιάζει απλή μπροστά στη δική σου. Έλα, πέστε μου αυτά, μην την πω εγώ, μην την μαρτυρήσω εγώ. Εντάξει, πρώτα απ' όλα εσύ έχεις γεννηθεί στο Τορόντο. Έχω γεννηθεί στο Τορόντο, Καναδά. Από τότε με πήγαινε ο πατέρας μου σε διάφορες σχολές καράτε. Ήρθαμε στην Καρδίτσα. Χόκκι δεν έπαιξες? Όχι. Χόκκι ήταν λόγω του καιρού και επειδή υπήρχαν πολλά χιόνια και κλείναν πάγοι, υπήρχαν τα πάρκα που ήταν παγοδρόμια. Εντάξει, σαν παιδί δηλαδή, όπως είναι στην Ελλάδα το ποδόσφαιρο, εκεί στο Τορόντο ήταν το χόκκι. Επέστρεψαμε στην Ελλάδα. Κατευθείαν βρέθηκε μια σχολή Taekwondo. Κατευθείαν πήγα. Από μικρή ηλικία, 8-9 ετών που ήμουνα τότε. Ως τα 14 μου, ασταμάτητα. Απλώς εκείνο το καλοκαίρι ψήλωσα αρκετά. Ήμουνα πάντα ψηλό παιδί, ψήλωσα αρκετά. Και με λίγα λόγια ο δάσκαλος με έδιωξε. Το Taekwondo, γιατί δεν μπορεί να κάνεις τέτοιο με τόσο ύψος να κατέβεις. Εντάξει, είχα κατέβει και σε αγώνες. Είχα πάρει και μια τρίτη θέση, σε παιδικό δηλαδή, μίνι τι ήταν τότε κατηγορίες. Έφτασα ψηλά, πήρα ένα ντάν, μαύρη ζώνη, δηλαδή πήρα και την άδεια για να είμαι και προπονητής. Μια ειδική άδεια, όχι τι... Και εντάξει, μετά τα κλάματα, στεναχώρια, όλα αυτά, πήγα στο βόλεϊ, γιατί και αυτό ήταν σαν πρώτο άθλημα στην Καρδίτσα, γιατί η ομάδα του Γυμναστικού Συλλόγου Καρδίτσας ήταν τότε καλή.
Αλλά από τη μία μέρα να πλακώνεσαι, δηλαδή κάθε μέρα να έχεις επαφή, ξυλομπουνιές, όλα αυτά. Το βόλεϊ που δεν έχει επαφή, εντάξει, δεν γινότανε. Δηλαδή είχα τρελαθεί, δηλαδή στη μικρή ηλικία είχα τρελαθεί. Μετά το γύρισα στο μπάσκετ και στα σχολεία που παίζαμε. Με βρήκε ένας προπονητής εκεί πέρα, με πήγε, ο Νίκος ο Στάμος ήταν ο πρώτος που με βρήκε, με πήγε και έπαιζα παιδικό, αντρικό, εφηβικό, πλαστά, όλα εκεί πέρα τα παίζαμε για 2 χρόνια και μετά έφυγα. Είναι αστικός μύθος, είναι αλήθεια ότι κάποια στιγμή ο πατέρας που σε ρώτησε αν σου αρέσει το μπάσκετ και θες να ασχοληθείς, του είπες όχι? Όχι. Ναι. Ναι ή όχι? Γιατί θα χρειαζόταν να ανατρέψει όλη τη ζωή σας. Ναι, ήρθε ο Γιώργος Αμερικάνος. Μπράβο, ήρθε ο Αμερικάνος τότε. Ο κύριος Γιώργος Αμερικάνος ήρθε στην Καρδίτσα, με βρήκε. Εκεί είναι μια αστεία φάση, γιατί δεν ενημέρωσε κανένα, δεν είναι κάτι. Έρχεται, ο πατέρας μου είχε ένα κέντρο διασκεδάσεων, μπουζούκια. Εμφανίζεται αυτός, ο Γιώργος Αμερικάνος, μαζί με ένα φίλο του. Και λέει, ήρθαμε να δούμε το παιδί. Ο πατέρας μου τρόμαξε, μου λέει, τι έγινε το παιδί, τι έκανε, ξέρεις. Εντάξει, και ο Γιώργος Αμερικάνος ήταν και θηρίο. Λέει, δεν φαινόταν για μπασκετμπόλ, φαινόταν για μπράβος πιο πολύ. Λέει, τι έκανε. Λέει, ήρθαμε να το δούμε για τον μπάσκετ. Ο πατέρας μου ήξερε ότι πήγα στον μπάσκετ, αλλά δεν ήξερε ότι έπαιζα και έκανα. Και όταν σου είναι καλός κιόλας. Ναι, και λέει, πού είναι. Πήρε τη μάνα μου τηλέφωνο, που στο σπίτι, λέει, πού είναι, πήγε προπόνηση. Έλα όμως που ήταν η πρώτη χρονιά που είχαν γίνει καταλήψεις. Στα σχολεία. Στα σχολεία, σε όλη την Ελλάδα δεν είχε ξαναγίνει. Έχει τώρα πια προπόνηση, την κατάληψη θα ήμουν εγώ. Πάει στην προπόνηση, δεν είναι κανένας. Είναι, ας πούμε, κάποιοι μεγάλοι στο αντρικό. Δεν ήταν εμείς οι έφηβοι του σχολείου που πηγαίναμε. Και λέει, ο προπονητής είναι στο σχολείο, λέει, θα είναι. Έρχεται στο σχολείο, ακούω μια φωνή. Καταλαβαίνω ότι είναι ο πατέρας μου, πρέπει να με σκοτώσει τώρα, δεν υπάρχει. Ο πατέρας μου ένα 90 θηρίο. Μ' είχε και στην μπούκα εκείνη την περίοδο. Λέω, εντάξει, δεν τη βγάζουμε ζωντανή, πάω. Με τζιν. Έκανα προπόνηση, με έβαλε ο πατέρας μου. Προπόνηση. Τώρα τι προπόνηση, αλλά οι συμπαίκτες μου μόλις καταλάβουν κάτι έγινε, ξέρεις, όλοι μου δίναν την μπάλα, δεν με πολύ μαρκάρανε. Μονταρισμένο βίντεο είδαμε. Ας το highlights φτιαχτώ με βιντεοκασέτα. Και με είδε ο Αμερικάνος και λέει, εντάξει, θα ξανάρθουμε σε αγώνα να δούμε και πώς είσαι και το καλοκαίρι θα έρθουμε να σε πάρουμε μεταγραφή. Εγώ δεν πολύ καταλάβαινα πολλά πράγματα, γιατί επειδή ήρθα από τον Καναδά, άρχισα να μιλήσω ελληνικά. Δηλαδή, όλο το δημοτικό το έβγαλα Είχες πει κάποτε στη Μούγκα. ότι σου έδινε ο δάσκαλος στο ελληνικό σχολείο στο Τορόντο $1 για να κάνεις τι? Για να γράψω κάτι. Για να γράψεις. Μου το είπανε, μου το είχε πει ο ξάδερφός μου που ήταν εκεί πέρα, που ήταν πιο μεγάλος. Εντάξει, τώρα ελληνικό σχολείο τώρα τη δεκαετία του 80 δεν ήταν. Ίσα να ξέρουμε μερικές λέξεις. Και γιατί δεν πήγες στην ΑΕΚ τελικά? Τότε. Δεν πήγα στην ΑΕΚ λόγω του Μάκη του Ψωμιάδη. Με πήγε ο Γιώργος Αμερικάνος, ήρθε το καλοκαίρι. Μου λέει, θα πάμε, λέει, tour. Μου λέει ο πατέρας μου, θέλεις? Και αυτό είναι που ο αστικός ο μύθος που λέει. Λέω, όχι, δεν θέλω να πάω. Τώρα τι να πάω να κάνω? Τώρα μέσα στη ζέστη, καλοκαίρι, τώρα να τρέχω, να πηγαίνω. Εντάξει, δεν ήξερα και τι ήθελε να κάνουμε ακριβώς. Γιατί δεν ξέραμε τι γινότανε. Και όμως ο πατέρας μου, όχι με πίστευε, μου ξανακοίταξε άγρια, μου λέει, θα τα κάνεις, θα τα καταφέρεις? Και λέω, ναι. Οπότε, αλλά από μέσα μου έλεγα, ο κύβος ερήφθη. Ό,τι και να γίνει τώρα, δεν ήξερα ότι θα πάρω μεταγραφή, ότι κάποιος με θέλει, ότι πρέπει κάπου να πάμε. Έπαιρνες και πιάτα, βοηθούσε τον πατέρα στο μαγαζί. Ναι, βέβαια. Λάτζα. Βέβαια, Λάτζα σερβιτόρος, ναι. Βοηθός σερβιτόρου. Και επειδή το μπουζουξίδικο ήταν στον 5ο όροφο, την ημέρα ήταν καφετέρια. Κάσα Λόμα, η ονομασία. Και πέραν άλλο από τον 3ο όροφο και μου έλεγε, φέρε μου 2 καφέδες. Δεν πήρα ποτέ ασανσέρ. Ναι. Τα ξανακούω και μου έρχεται ντεζαβού. Δεν πήρα ποτέ ασανσέρ. Με τα πόδια. Και τα πόδια μου ήταν υπεργυμνασμένα.
Καταλήψεις δεν υπήρχαν τότε. Άρα η δική σου υπόθεση της μεταγραφής από το ΒΑΟ στον ΠΑΟΚ έχει πιο φυσιολογική ροή. Έτσι. Είχε μια ροή, μια φυσιολογική ροή, με την έννοια ότι υπήρχαν πράγματα που ξέρανε άλλοι για μένα, τα οποία δεν ήξερα εγώ. Δηλαδή υπήρχε ενδιαφέρον και από άλλες ομάδες και προηγούμενα χρόνια, τα οποία δεν είχα, τα άμαθα μεταγενέστερα, εκ των υστέρων δηλαδή. Ότι υπήρχαν και προτάσεις επίσημες δηλαδή δεν χρειάζεται να αναφερθούμε σε τέτοιο. Αλλά επειδή και εγώ ήμουν πολύ κατασταλαγμένος, αν ήθελα να πάω κάπου, βασικά δεν με απασχολούσε να πάω κάπου. Ήμουνα σε ένα περιβάλλον. Πιθανόν το μέλλον σου θα ήταν το μπάσκετ. Όχι μόνο την εξέλιξη του καθένα, δεν μπορούμε να την ξέρουμε. Αλλά επειδή μου άρεσε το περιβάλλον, είχα δεθεί με τα παιδιά, είχαμε κάνει φίλοι, είχαμε γίνει φίλοι, ήμασταν όλοι από 13 χρονών μαζί. Εγώ φυσικά πήγα και τους βρήκα, έτσι. Αυτά ήταν από μικρά μαζί. Αλλά που έχουμε κρατήσει ακόμα τις φιλίες μας από τότε. Έτσι. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Το περιβάλλον ήταν ένα αθλητικό περιβάλλον. Μια ιστορική ομάδα, πολλές δεκαετίες, συμμετοχές στην Αλφα-Εθνική, έβγαλε πολύ μεγάλους παίκτες, έβγαλε πρώτους σκόρες στο ποτάσμα, Τουκμενίδες. Βέβαια. Δεν είναι και μια ιστορία. Αλλά έκανε και πολύ καλή δουλειά αθλητικά. Δηλαδή, νίκησε τον Ολυμπιακό κάποια στιγμή που ήταν πρωταθλητής. Τον Ολυμπιακό στην πρώτη χρονιά του στην Α1, ναι, με τον Τζεφ Μαλόν. Εντάξει, και κάποια στιγμή. Ναι. Σωστό. Και κάποια χρονιά ερχόταν στο γήπεδο στους αγώνες ο Άγγελος ο Μιχόπουλος, ο Έφορος τότε που λέγαμε. Και έβλεπε τους αγώνες, εγώ δεν το ήξερα όμως, ότι παρακολουθούσε εμένα. Και ερχόταν και σε κάποιες προπονήσεις. Και είχε πει τότε, είχε έρθει ο Ντούντα Ιβκοβιτς στην ομάδα, πριν από το πρωτάθλημα δηλαδή, και μετά που πήραν το πρωτάθλημα το 92 ο ΠΑΟΚ. Εγώ πάλι δεν ήξερα τίποτα. Δεν ήξερα κάτι. Εμείς τελευταία το μόνο που έμαθα κάποια στιγμή ήταν ότι είχα και την ίδια περίοδο που έγινε αυτή η πρόταση από το ΠΑΟΚ, είχε γίνει και από μια άλλη ομάδα της Θεσσαλονίκης. Αλλά ήμουνα πολύ, σου λέω, ήμουνα κατασταλαγμένος ότι αν ήθελα να πάω κάπου ήταν αυτή η ομάδα. Δεν είχα κάτι. Και έτσι έγινε η μεταγραφή που πάλι και εκεί έμαθα εκ των υστέρων τι έγινε για να τελειώσει αυτή η μεταγραφή. Δηλαδή, εντάξει. Είναι για ένα παιδί, εσύ τότε ήσουν 21 χρονών, το 92. Είναι που έρχεται από μια ομάδα χαμηλότερου επίπεδου. Είναι σοκ, πολιτισμικό σοκ. Είναι η προσγείωση σε ένα διαφορετικό κόσμο και σε μια άλλη μπασκετική κοσμοθεωρία το να έχεις προπονητή τον Ιβκοβιτς. Όσο τον είχες, γιατί μετά από 3 μήνες ο Ιβκοβιτς έφυγε τότε και ανέλαβε ο Σούλης. Μετά από λίγους μήνες. Ο Κότζ, ο συγχωρεμένος δηλαδή, ο Ιβκοβιτς, είχε πει τότε στον Άγγελο τον Μιχόπουλο, του λέει ποιος είναι αυτός ο παίκτης. Λέει ότι δεν με είχε δει. Είναι το τριάρι που θέλουμε, λέει με το μυαλό του τώρα ο Άγγελος τότε, που το μπάσκετ είναι αυτό που επιλέγει τους παίκτες, που επέλεγε τότε τους παίκτες. Δεν επέλεγαν οι παίκτες στον μπάσκετ. Και υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι γνωρίζανε τον μπάσκετ και γνωρίζαν τότε γιατί, εντάξει, είχαν και ένα από μέσα τους μια λαχτάρα να πάει καλά και η ομάδα να πάνε όλα. Και του λέει, τι έκανε με την ομάδα. Του λέει, έπεσε κατηγορία. Και θα μου φέρεις, λέει, παίχτη που έριξε και την ομάδα. Το πρώτο σοκ που έμαθα. Εντάξει, ο Ιβκοβιτς είναι ένα μεγάλος δάσκαλος του μπάσκετ. Ήταν ένας μεγάλος δάσκαλος του μπάσκετ. Για μένα, στα πρώτα μου βήματα σε μια ομάδα την οποία αγαπούσα και αγαπώ, ας πούμε, και ήμουνα μέσα πλέον εκεί που έβλεπα από την τηλεόραση όλο αυτό την κατάσταση και έλεγα κάποια στιγμή μπορεί να είμαι κι εγώ εκεί. Έτσι. Ήτανε. Να σου πω μόνο ότι ξεκίνησα τη μεταβατική περίοδο μετά το πρωτάθλημα από τον Ιούνιο μήνα να πηγαίνω για προπονήσεις για να με δει ο Ιβκοβιτς, να με δει ο coach, να δει τον παίχτη που θέλει να πάει ο Άγγελος εκεί. Σωστό. Και πρέπει να περπάτησα φυσιολογικά από το πιάσιμο γύρω τον Νοέμβριο, Δεκέμβριο, από τον Ιούνιο. Δηλαδή ήταν τόσο σκληρή προπόνηση
που μέχρι και οι τρίχες των μαλλιών μου ήταν πιασμένες δηλαδή από το... ήταν άλλο. Βασικά πας σε άλλο επίπεδο. Ναι. Είχατε και μια κοινή αγάπη, τα Περιστέρια. Ναι. Εσύ παραμένεις Περιστεράς. Ναι. Παραμένεις. Έτσι λέω φυσικά. Εντάξει. Είχαμε και τη διαφωνία μας εκεί φυσικά. Εντάξει. Γιατί είναι διαφορετικές ράτσες. Είναι διαφορετικές ράτσες. Όχι, δεν είναι. Αυτά είναι διαφορετικές ράτσες και δεν μπορούν να κάνουν αγώνες μεταξύ τους. Απλώς εμείς τα έχουμε σαν οδηγούς τα Περιστέρια που είχε ο Ντούντα. Η δική σου προσγείωση στον πλανήτη ΠΑΟΚ πώς είναι? Έχεις παίξει πιο μπροστά. Δηλαδή φτάνεις σε ένα σημείο που έχεις μια εικόνα για το τι παίζει. Είναι και μια άλλη εποχή, είναι και μερικά χρόνια. Δεν έχω καμία εικόνα, δεν ξέρω τίποτα. Δεν είναι πολύ μικρό σε ηλικία. Τη χρονιά που ήρθε ο Γιώργος. Ναι, είσαι 16 χρονών, 17, πώς 16 χρονών. Εγώ ήρθα για το εφηβικό του ΠΑΟΚ. Δηλαδή αυτό ήταν, επειδή ο Ιβκοβιτς έφερε το Μίνιτς, το Μίλαν. Το Μίλαν. Κάνανε παιδομάζωμα, προσπάθησαν, κάνανε όχι κανένα φοβερό μεγάλο, αλλά έγινε αυτό. Πήγα προετοιμασία με την πρώτη ομάδα. Εκεί ήταν το ωραίο. Τουρ. Με Ιβκοβιτς προετοιμασία. Ναι. Δεν ήξερα τι σημαίνει προετοιμασία. Η λέξη, δηλαδή προετοιμασία. Δεν ήξερα. Βέβαια. Στην καρδίτσα πηγαίναμε, παίζαμε και φεύγαμε. Ψάχναμε. Κατεβαίναμε για πρωινό και τον ψάχναμε. Πήγαινα, έκλεινα ραντεβού για μασάζ. Δεν ήξερα. Κάναμε προετοιμασία. Πήγαμε στον Πόρμιο. Θυμάσαι που κατευθείαν φτάνουμε μετά από ένα ταξίδι, δεν ξέρω πόσες ώρες. Και λέει, δύο αεροπλάνα και λεωφορείο. Σε ένα τέταρτο κάτω όλοι τρέξιμο. Είναι η χρονιά με τον. Που είχε έρθει ο Ελ Χάρισον τότε. Αυτή ήταν η δεύτερη. Ναι, ήρθε ο Ελ Χάρισον για την προετοιμασία και τραυματίστηκε. Με τον Μπάρλο. Τη χρονιά εκείνη που τραυματίστηκε. Ήταν τραυματισμένος. Όχι. Έπαιζε στην προπόνηση. Ναι. Τέλος πάντων, και ήταν αυτό. Δηλαδή. Εντάξει, ο Ιβκοβιτς ήταν εκτός από το δάσκαλος και τις επιτυχίες που όλοι τα ξέρουμε, τα έχουμε πει, ήταν και τον Μπουντούρι που κυνηγούσε τον Μπουντούρι. Δηλαδή, έκανα εγώ πράγματα, δηλαδή, λόγω αφέλειας και λόγω ότι δεν ήξερα μερικά πράγματα. Εκεί ήσουν και πιτσιρικάς. Ήμουν πιτσιρικάς, δηλαδή θυμάμαι σε ένα τραπέζι στο φαγητό. Ξέρεις, έχουμε φάει κουρασμένοι, ξέρω, ακούμπησα κάπως λίγο πλάγια το σώμα μου. Και αυτός τώρα καθόταν απέναντι από εμάς και αρχίζει με μαλώνει. Έτσι κάθεσαι στο σπίτι σου, αλλά τώρα ξέρεις τώρα με φωνές τρελές. Ναι. Και ξέρεις κάτι, βάζω εγώ, το πετάγουμε, λέω συγγνώμη και ακούει ναι αυτός. Φεύγει από το τραπέζι, πρέπει να πήρε παραμάζωμα το σούλεφιο, το Μαρκό, δεν ξέρω, πήγε να βγει να έρθει να με σκοτώσει. Δηλαδή, πετάει τον Μπουντούρης, λέει συγγνώμη coach, ξέρεις που επεμβαίνω, ο νεαρός. Εγώ 16 χρονών, ο Μπουντούρης 20 ο νεαρός. Ναι, ο Μπουντούρης είναι συνομιλικός με τον Γιώργο. Ναι. Και λέει, είπε συγγνώμη, δεν είπε ναι. Και αρχίζει μετά τον Μπουντούρη. Τον είχε τον Μπουντούρη συνέχεια, τον γκάζουνε. Δηλαδή... Ήταν προπονητής που πίστευε πολύ στις αρχές, ναι. στην πειθαρχία, αυστηρός πολύ. Στην πειθαρχία και στη σκληρή δουλειά. Φαντάζομαι να του ζητούσε ο Μπαλογιάννης, να του ζητούσε ο Γιαννούλης Γιώργο, κοκακόλα όπως... Εκεί ήταν το μεγάλο... Όπως εντάξει, εκεί πάθαμε και εμείς σοκ, γιατί μπήκαμε στα ποντιτήρια κάποια στιγμή όταν ήρθε ο Κλιφ. Πήγαμε στα ποντιτήρια και βγήκαμε έξω, γιατί είχε ο Κλιφ ένα μπέργκερ και μια κοκακόλα. Και βγήκαμε έξω, του λέω, παιδιά, άμα τον δύο, φοβόμασταν εμείς δηλαδή, τι θα πάθουμε εμείς, όχι αυτός. Πόσο σας πλήγωσε, σας σημάδεψε το Final Four που είχε την καλοσύνη εδώ να φέρεις και με τις καρικατούρες τις δικές σας του 1993 στο Φάληρο. Εντάξει, για μένα, δηλαδή, ο περιβόητος ημιτελικός με την Μπενετών. Εντάξει, για μένα, ας πούμε, που με ρώτησες και πριν για το πολιτισμικό σοκ και παρεμπιπτόντως θυμήθηκα ο Γιάννης Ψαράκης για το Μοϊκανός. Το Μοϊκανός. Που έγραφε στο Τρίποντο τότε. Μαζί πρέπει να ήταν τότε στο Τρίποντο και νομίζω ότι ο Γιάννης Ψαράκης έκανε το βάπτισμα, το όνομα. Προηγουμένως που αναφέρθηκες για το πολιτισμικό, πώς ήταν το σοκ, δηλαδή επανέρχομαι δηλαδή σε αυτήν την ερώτηση.
μπήκα πρώτη φορά, δεύτερη αγωνιστική παίζαμε με ΠΑΟΚ Άρης στο Αλεξάνδριο. Και αυτά που έβλεπα εγώ από την τηλεόραση τότε, γιατί προηγήθηκαν οι τελικοί του ΠΑΟΚ Άρης, με το τρίποντο του Γιαννάκη, με τους Σέλερ, το Καλάθι, όλα αυτά δηλαδή. Και τα βλέπαμε με το συγχωρημένο τον Καμπρόμη τότε στην τηλεόραση και ήμασταν τρελαμένοι τέλος πάντων. Και όταν μπήκα από τη Φυσούνα και μπήκα στο Παλέ, δεν έβλεπες κάτι άλλο εκτός από το άσπρο. Αυτό το πράγμα δηλαδή ήταν και όλη τη χρονιά έπαιζες για αυτό το πράγμα. Δηλαδή περίμενα πώς και πώς να έρθει το παιχνίδι, να μπεις μέσα σε αυτή την ατμόσφαιρα, να ζεις αυτή την ατμόσφαιρα. Και το κύκνιο άσμα δηλαδή της ομάδας, γιατί από τότε πάλευε μετά, ήταν το Final Four. Γιατί είχαν ευσύσει όλες την ευκαιρία, ήταν ευκαιρία, ναι, ήταν μια ευκαιρία, μεγάλη ευκαιρία ήταν. Ο ΠΑΟΚ που έπαιζε μέσα στην Αθήνα, δεν έπαιζε στην Ελλάδα, το έπαιζε στην Αθήνα, έπαιζε στην Ελλάδα. Και χάθηκε αυτή η μεγάλη ευκαιρία και χάθηκαν τα πάντα. Για έναν αδιανόητο λόγο, χάθηκαν τα πάντα. Μετά αποκλειστήκατε από τον Ολυμπιακό. Ναι, χάθηκαν τα πάντα. Ήταν δηλαδή, είχαμε να αποθέσει όλες μας τις φιλοδοξίες, τις ελπίδες, όλα. Εντάξει. Και ήμασταν τόσο πολύ απογοητευμένοι, δηλαδή φαινόταν και στα πρόσωπά μας αυτό. Δεν ήρθε κανένας μας δεν ήθελε να χάσει, έτσι, τότε. Ειδικά σε εκείνο το Final Four. Αλλά εντάξει, απέναντι δεν είχες και τυχαίες ομάδες όμως. Μπενετόν, Λιμόζ, ήτανε Ρεάλ. Πόσο μακριά από την πραγματικότητα είναι μετά πλέον, αυτό συμβαίνει το 1993 τον Απρίλιο, τη Μεγάλη Εβδομάδα, πόσο μακριά από την πραγματικότητα είναι η άποψη ότι το μάτς που έχει κάνει ο ΠΑΟΚ στο Τρεβίζο, στο δεύτερο τελικό του Κόρατς, είναι ένα από τα 5 μεγαλύτερα μάτς ελληνικής ομάδας στην ιστορία. Στο Τρεβίζο λες, με τη Σκαβολίνη? Όχι, με την... Με τη Σκαβολίνη. Στο δεύτερο τελικό του Κόρατς, στο Τρεβίζο λέω. Στην Τεργέστη. Στην Τεργέστη, ναι. Εντάξει, ήταν ματσάρες, ήταν ασύλληπτες ματσάρες τότε. Δηλαδή και εμείς που ήμασταν νέοι και καθόμαστε στον πάγκο, δηλαδή είμαστε σε μια ομάδα που εντάξει, τα μάζαμε και ήταν πρότυπά μας. Αυτό ήταν. Θα πάω σε αυτό που είπε ο Γιάννης πριν. Δηλαδή ζούσες, αγωνιζόσουνα και όλη την καθημερινότητά σου σε μια ομάδα που είναι τα πρότυπά σου μέσα. Δηλαδή ήσουν συμπαίχτης. Και έβλεπες αυτά τα πρότυπά σου να παίζουν ένα παιχνίδι το οποίο ήταν ένα από τα πιο σημαντικά της χρονιάς, έτσι, και έβλεπες αυτό ήταν σαν μια καθημερινότητα. Σαν να παίζανε ένα παιχνίδι τέτοιο. Ποιος είναι ο ήρωας σου, ο αγαπημένος σου παίκτης από εκείνη την ομάδα του ΠΑΟΚ? Εσύ είσαι παίκτης του ΠΑΟΚ, είσαι πιτσιρικάς, εκολαπτώμενος. Ποιον βλέπεις και σε φτιάχνει? Κοίταξε, όλη η Θεσσαλονίκη και όλοι οι ΠΑΟΚσίδες είχαμε τον Μπρέλοβιτς. Τον Μπάνε. Το ότι η δουλειά μου ήταν, όταν έφτασα να παίξω, η δουλειά μου ήταν πολύ εύκολη. Έπρεπε να παίξω άμυνα και έπρεπε να πάω να κάνω screen στον Μπρέλοβιτς και στον Κόρφα. Σαν πρώτο... Σαν πρώτη αποστολή. Ό,τι και να λέγανε οι προπονητές, ναι, αυτό έπρεπε να γίνει. Ή στον Κόρφα ή στον Μπάνε. Είχαμε ρόλο του, είχε ένα ρόλο. Ήταν εύκολο, δηλαδή ήξερα εδώ, έπρεπε να κάνει επιθετικό rebound, να βάλω και εγώ κανένα καλάθι και με έλεγε ο Μπάνε, πώς θα παίρνεις επιθετικό rebound, άμα δεν είσαι από κάτω ή μες στο μπλε, μες στη ρακέτα, θα τη δίνεις ή σε μένα ή στο Τζόνι. Ξέρεις, με έκανε ή στο Τζόνι. Αλλά όχι σαν εντολή, το έκανε και λίγο πλάκα. Αλλά αυτό που ήθελα να πω είναι ότι είχαμε όλοι τον Μπάνε, ξέρεις, ο Πρέλεβιτς. Ο Μπάνε δεν πήγαινε 100% στην προπόνηση. Όταν κάθε μέρα έβλεπα τον Μπαλό με τον Μαματζιόλα, δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί δεν παίζουν πιο πολλή ώρα αυτοί οι δύο. Πολύ ώρα. Η προπόνηση που κάνανε, εντάξει, ήταν... δεν το έχω ξαναδεί αλλού. Δηλαδή, υπήρχαν αυτά οι δύο σπουδαίοι παίχτες, αλλά λόγω τώρα είναι ο Πρέλεβιτς, είναι... Φέραμε ξένο στη θέση 3 καμιά φορά ή 4, υπήρχε και ο Γαλακτερός. Ξέρεις, δηλαδή, αλλά αυτό που κάνανε αυτοί οι δύο
πόσο παιχταράδες ήταν στην προπόνηση, δηλαδή δεν το έχω ξαναπετύχει σε άλλη ομάδα. Ίσως λίγο στον Παναθηναϊκό που υπήρχαν τόσο καλοί παίκτες γενικά. Γιώργο, αυτό που λέει ο Γιάννης μου κάνει μια εξαιρετική πάσα, θα σε ρωτούσα. Πόσο σε ατσάλωσε, πόσο λειτουργήσε ως κίνητρο ή πόσο αισθανόσουν ότι ενδεχομένως σε αδικούσε ότι για αρκετά χρόνια, για όλα τα χρόνια ίσως στον ΠΑΟΚ, ήσουν ο αντί κάποιος. Δηλαδή θα έπρεπε να συμβιβαστείς με τον ρόλο του αντί Πρέλεβιτς, του αντί Πέτζα. Και έπρεπε να αποδεικνύεις ότι δεν είσαι ελέφαντας κάθε φορά. Στο λίγο ή στον πολύ χρόνο που είχες. Μολονότι εδώ κατατίθεται τεκμήρια αδιαμφισβήτητα. Έχεις κάνει πολύ μεγάλα μάτια. Δηλαδή, τις 2 φορές και το 98 και μετά την επόμενη χρονιά, τη μεθεπόμενη χρονιά, απέναντι στον Ολυμπιακό, για παράδειγμα. Εντάξει, για μένα είναι εύκολη η απάντηση αυτή. Γιατί 2 φορές απέκτησες στον Ολυμπιακό. Εντάξει, δεν απέκτησα μόνος μου. Όχι, μόνος σου. Μετά από χρόνια να σου φτιάξω λίγο ό,τι δει. Όχι, να λέμε την αλήθεια, μόνος του. Δεν έκανε. Δηλαδή η κοστάρα που έχεις βάλει, το μεγάλο καλάθι, τον Ολυμπιακό. Κοίταξε, κανένας δεν βάζει μόνος του ένα καλάθι και κανένας δεν παίρνει μόνος του ένα rebound. Έχει τη θέληση, τη βούληση και τη θέση, αλλά και κάποιοι άλλοι τον βοηθάνε για να τα κάνει. Αυτό είναι ομαδικό το άθλημα. Ευτυχώς ή δυστυχώς για κάποιους που παίζουν ακόμα, είναι ομαδικό το άθλημα. Εντάξει, και αυτό πρέπει να το βάλω λίγο στο μυαλό τους, γιατί δεν είναι ένας παίκτης. Και έλεγε ένας αείμνηστος ότι με ένα παίκτη μπορεί να κερδίσει πολλά μάτς. Το πρωτάθλημα το κερδίζει μόνο με την ομάδα. Μόνο με την ομάδα. Μόνο με την ομάδα και η ομάδα πρέπει να γίνει παρέα για να κερδίσει το πρωτάθλημα. Αλλά πάντα ήταν, δηλαδή από τη χρονιά που έφυγε ο Πρέλεβιτς, το 96. Ναι, το 96 πήγε στην Μπολόνια και μετά στην ΑΕΚ. Από την επόμενη ημέρα ήταν ο βασικός και ήταν έτοιμος. Αυτό ήταν το πιο... Εντάξει, κοίταξε, αυτό, για να σου απαντήσω, η εύκολη απάντηση που σου είπα πριν είναι ότι και το είπα πριν με την έννοια ότι ήμουν στην ομάδα που αγαπούσα. Ήμουν συμπαίκτης με τους παίκτες που έβλεπα και τους είχα πρότυπα. Δηλαδή, εντάξει, ήμουνα και επειδή ήμουνα, εντάξει, και παιδί της προπόνησης έγινα και παίκτης της προπόνησης έγινα μετά. Και να σου πω και κάτι, και αυτό που λες ότι με ατσάλωσε και με έκανε αυτό που ένιωθα, πρέπει να το αποδεχτούν. Δηλαδή, περίμενα τη στιγμή μου, ωραία στιγμή, και μου λέγανε μετά, εντάξει, θα έρθει η στιγμή μου, θα επιλέξει ο προπονητής ή θα επιλέξει πότε θα παίξω ή όχι. Ήσουν έτσι, έδινες αυτή την αίσθηση, ρε παιδί μου, και το παρουσιαστικό σου, δηλαδή, είσαι ένας σκληρός άνθρωπος. Δηλαδή, αν δεν σε βλέπει κανείς εκείνη την εποχή, εμένα μου είναι πολύ έντονη αυτή η εικόνα ότι θα έλεγες ότι αν δεν ήταν μπασκετμπολίστας, θα ήταν οικά, θα ήταν καταδρομίας. Ήσουν σκληρός και στο παιχνίδι σου και στο πρόσωπό σου και στα χαρακτηριστικά σου. Δηλαδή αυτό το στυλ μάτσο. Ήσουν από τότε έτσι, από μικρό, δηλαδή στο ΒΑΟ, έτσι, την είχες στη σκληράδα. Κάνω λάθος, έτσι δεν είναι, Γιάννη. Στο ΒΑΟ ξεκίνησα, βασικά στο ΒΑΟ ξεκίνησα στη θέση του Γιάννη. Έπαιζα 5. 5. Σάρι πεντάρι έπαιζα. Πεντάρι έπαιζα στο παιδικό. Πήγαμε στο Πανελλήνιο στην Καστοριά, έπαιζα πεντάρι. Πεντάρι, δηλαδή και μάρκαρα τον ψηλό της αντίπαλης ομάδας και απλώς είχα λίγο την ευκαιρία. Το Περιστέρι το είχε πάρει τότε. Ο Πανελλήνιος. Με Οικονόμου και Χατζησμάλη. Τον οποίο κερδίσαμε την πρώτη αγωνιστική. Ο ΒΑΟ Ιωνικός. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Είναι ωραία πράγματα αυτά να τα θυμάσαι, είτε χάσει είτε κερδίσει. Είναι στιγμές στις οποίες μοιράζεσαι. Και ακόμα, άμα βρεθείς δηλαδή, ακόμα και με συμπαίκτες αντιπάλους ή συναθλητές του, τα μοιράζεσαι και είναι ωραία. Είναι όμορφα. Και η θέση λοιπόν ήταν αυτή. Αναγκαστικά έμαθα ότι πρέπει εκεί να έχεις θέση, να μπορείς να τσεκάρεις, να μπορείς να παίξεις φυσικά και δυναμικά. Μετά όταν άρχισε να ανεβαίνω εφηβικό και αντρικό, μετά και όταν γύρισα, γιατί έκανα και αυτό το υπερατλαντικό ταξίδι τότε, μόλις τέλειωσα τρίτη λυκείου. Και όταν γύρισα, πάτησα δηλαδή πάνω σε αυτή την παρουσία μου και την εμπειρία μου από την Αμερική και άρχισα να τραβιέμαι λίγο προς τα έξω, κάνοντας ατομική προπόνηση όμως. Και στην ατομική προπόνηση με έβαλε το μικρόβιο της ατομικής προπόνησης και της ατομικής βελτίωσης ο συγχωρημένος ο γαμπρός μου, ο Μπάμπης ο Δρακουλίδης. Και μου είπε, για να μπορέσεις να κάνεις κάτι σε αυτό το άθλημα,
Θα πρέπει να δουλέψεις μόνος σου. Για σένα υπάρχει στιγμή ορόσημο. Δεν λέω μετά όταν έγινες αυτός που έγινες, αλλά η στιγμή που κάνεις τη διαφορά, που ξεφεύγεις από αυτό που ήσουν για να γίνεις αυτό που θα μπορούσε να γίνεις. Εκείνα τα χρόνια στον ΠΑΟΚ. Κοίταξε, αυτό που άλλαξε όλο το κεφάλι μου, να το πω έτσι απλά, ήταν το πρώτο παιχνίδι που έπαιξα με τη Χαποέλ Τελαβίβ, που πρώτη φορά είδα τόσο πολύ κόσμο μαζεμένο. Πρώτο παιχνίδι πήγαμε εκεί πέρα να παίξαμε, χάσαμε 12 πόντους. Ήταν για να περάσουμε στην Τόσος πολλοί κόσμος που ήταν, συγγνώμη σε διακόπτω, που ήταν μέσα, έφυγε στο 7 λεπτό και γύρισε στο 1 λεπτό πριν τελειώσει. Γιατί ακούσαν ότι είχαν ανατρέψει τη διαφορά και γύρισε και ξαναγέμισε. Αυτό ήταν το παιχνίδι, δηλαδή πραγματικά που μπαίνω μέσα, είδα το Παλέντε Σπορ γεμάτο. Τώρα γεμάτο, όχι 5.000 που λένε που χωράει, αυτό είχε 7.000 και ήταν σαν τα σταφύλια, δηλαδή ήταν και από το... Τότε καθόταν και στα σκαλάκια. Μέχρι κάτω. Όλοι όρθιοι. Δεν είχε. Τρελή ζέστη. Έχει σπάσει ο Μπάνε το χέρι του. Ναι. Ο Μπάνε δεν είναι. Και δεν παίζει ο Πρελεύης. Όχι, πρέπει να έχει σπάσει το δάχτυλο του παιδιού του. Όχι, το χέρι ήταν, το χέρι. Ναι. Με τα πόδια ήταν... Έχει πάρει τα πάντενα στο... Και βλέπω τόσο κόσμο και δεν είχα ξαναδεί τόσο πολύ κόσμο. Δεν έτυχε ποτέ να πάω σε κάποιο γήπεδο ή... Τέλος πάντων, κερδίζουμε, παίζουμε καλά. Στο τέλος, εκεί πάλι ο Γιώργος... Εσύ, ο Ευθύμης... Ο Ρετζιάς, που έβαλε 2-3 καλάθια τελευταία δευτερόλεπτα. Δηλαδή, Ευθύμης άλλαξε. Και μας κερδίζανε στην αρχή του παιχνιδιού. Τέλος πάντων, κερδίζουμε. Το θέμα είναι ότι λέω, δηλαδή τώρα θα παίζω εγώ και θα είναι έτσι, αυτό, καρδίτσα, προετοιμασία, σχολείο, αγγλικά, ελληνικά. Είναι πρωτόγνωρο συναίσθημα, δεν το έχουν ζήσει αυτό το πράγμα. Αυτή είναι η ερώτηση what if. Τώρα που έχουν περάσει 25 χρόνια. Δεν μπορεί να υπάρχει βεβαιωμένη απάντηση. Γι' αυτό λέω what if. Εάν παίζατε για πολλά χρόνια μαζί με τον Ευθύμη και με τον Μπέτζα. Κοίταξε. Γιατί ο Ρετζιάς έφυγε, πήγε στην Μπαρτσελώνα. Την επόμενη χρονιά ο Πέτζα έφυγε, πήγε στο Ναι, δεν ξέρω άμα ο ΠΑΟΚ το έκανε επίτηδες, ήθελε να χτίσει έτσι ή έτσι έτυχε. Δεν το ξέρω. Πιο πολύ νομίζω ότι έτυχε. Γιατί όταν εγώ ήμουνα 18 χρονών, το Γιάκοβιτς, Ρετζιάς, Σωτήρης Νικολαίδης 19 χρονών, Δέσπος. 74 δηλαδή 2 χρόνια, ναι. Και μετά έχεις Μπαλογιάννη. Μπασταρινός ο Γιώργος. 23. Ο Δέσπος ο Δημήτρης. Ναι, θα μπορούσε δηλαδή. Μπουντούρης, Μαματζιόλας. Δηλαδή είμαστε 8 παίχτες, δεν ξέρω πώς είμαστε, κάτω από 23 χρονών. 24. Ναι. Και παίχτες που παίζαμε εθνική. Δηλαδή πηγαίναμε εθνική ομάδα και φεύγαμε 5 άτομα. Αυτό είχαμε βάλει και στο τραπέζι τότε, το Γιάννη. Ότι ο κορμός των Ελλήνων, πριν φύγω και εγώ, ο λόγος δηλαδή που έφυγα, ο κορμός των Ελλήνων πρέπει να μείνει. Με αυτά τα παιδιά, με αυτούς τους παίχτες, είχαμε πάει τελικό πρωταθλήματος. Φύγαμε όλοι, μόνο ο Γιάννης έμεινε. Τότε και ο Κολτεμπέλα. Πήγε στο τελικό. Ναι, ο Πάκου πήγε 2 φορές στο τελικό. Πήγε μια φορά το 98 και ξαναπήγε μετά στην Πηλαία, όταν είχε φτιαχτεί η Πηλαία το 2000. Δηλαδή, άμα έχεις 2 ξένους, τον Μπρέλεβιτς. Δηλαδή, δεν ξέρω άμα έτυχε αυτό. Εντάξει, κοίταξε, ο Στογιάκοβιτς δεν κρατιότανε. Δηλαδή, δεν μπορούσε να τον κάνει κανένας 5 χρόνια συμβόλαιο. Τον κυνηγούσαν οι Αμερικάνοι. Δεν υπήρχε. Όπως τον εκμεταλλεύτηκε ο ΠΑΟΚ, εκμεταλλεύτηκε αυτό στον ΠΑΟΚ. Γιατί ειδικά τον τελευταίο χρόνο τον έβλεπες ότι έπαιζε, έκανε προπόνηση, έκανε αυτό, αλλά δεν ήταν το μυαλό του στην ομάδα. Παρόλο που έπαιζε, ρε παιδί, δεν υπάρχει. Έβαλε το τρίποντο πρώτα απ' όλα στο σεφ. Ναι, δεν υπήρχε. Στο 58-55, ναι. Ο ΠΑΟΚ πήγε στους τελικούς. Δηλαδή δεν ήταν. Άλλαξε. Είναι το καλάθι καιρός που αλλάζει την ιστορία του ελληνικού μπάσκετ, γιατί υπάρχει διαδοχή από τον Ολυμπιακό στον Παναθηναϊκό. Πιστεύω ο Ρετζιάς μπορούσε να τον κρατήσουν. Δηλαδή δεν ήταν ότι θα πήγαινε στο NBA. Εντάξει, πήγε στην Μπαρτσελώνα. Δηλαδή πήγε. Ναι. Αλλά τότε όμως το ελληνικό πρωτάθλημα ήταν νούμερο 1. Δηλαδή
Συγγνώμη, και εγώ είχα μερικές προτάσεις από κάποιες χώρες, κάποιες ομάδες, αλλά λέω, τι, εδώ πέρα είναι, εμείς είμαστε νούμερο 1. Τι να πάω στην Ιταλία που τρώνε και πίνουν και μετά παίζουν μπάσκετ. Δηλαδή δεν μου καθόταν. Όχι ότι θα ήταν άσχημα, αλλά... Γιώργο, οκ, λοιπόν, λέει στον Άγγελο Μιχόπουλο ο Ιβκοβιτς, γιατί μου έφερε παίκτη που έπαιζε σε ομάδα η οποία υποβιβάστηκε. 8 χρόνια αργότερα, ο Παναθηναϊκός παίζει πια στο Sporting. Δηλαδή, όταν κατεβαίνεις στην Αθήνα για να παίξεις τον Παναθηναϊκό, ποια είναι η πρώτη αίσθηση που έχεις για τον Ομπράτοβιτς? Που είναι ο Ομπράτοβιτς, οκ, έχει πάρει κύπελλο πρωταθλητριών, 3 εκείνη τη στιγμή, αλλά είναι η δεύτερη χρονιά του στην Ελλάδα. Εντάξει, δεύτερη χρονιά του, αλλά είχε τα προσόντα του σαν προπονητής τα είχε ήδη είχαν σταμπάρει τον μπάσκετ δηλαδή. Γνώριζα από τους συναθλητές μου και τους μετέπειτα συμπαίκτες μου και τον Φραγκίσκο και τον Γιώργο του Καλατζιπούλου ότι είναι όπως είναι ο Ντούντα, με τις αρχές, πειθαρχία, κανόνες, σκληρή δουλειά κτλ. Εντάξει, ήταν μια καλή μετάβαση από 8 χρόνια. Εντάξει, δεν ήταν η σωματική κούραση. Δεν τα αλλάζω εκείνα τα χρόνια στον ΠΑΟΚ, έτσι, αλλά υπήρχαν πολλές φθορές ψυχολογικές μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια, τα 8. Και αγωνιστικές μιλάω, δεν μιλάω για... Υπήρχαν κακές χρονιές, υπήρχαν χρονιές, γυρνάω πίσω πάλι βέβαια, αλλά θα μας πάει η κουβέντα εκεί. Ήταν χρονιές που παίζαμε 50 άτομα μέσα στο Παλέντε Σπορ που ήταν άδειο και τους αναγκάσαμε εμείς με την απόδοση της ομάδας να έρθουν στο γήπεδο. Εντάξει. Και θα έκανα αυτή τη μετάβαση την οποία μάλλον και χρειαζόμουν, γιατί όπως είπα πριν, δηλαδή, δεν κρατήθηκε ο κορμός των Ελλήνων. Και τότε που υπόθηκε και το βάλαμε στο τραπέζι ότι έπρεπε να κρατηθεί έτσι, ο κορμός αυτός, γιατί αυτή η ομάδα πήγε την ομάδα στον τελικό. Εντάξει, και αυτή η ομάδα θα είναι, αυτός ο κορμός θα κάνει τη μαγιά. Και ήταν όλα νέα παιδιά, ήταν όλοι νέοι. Όλοι ήμασταν νέοι. Ενώ πήραμε και το κύπελλο το 95. Το 95, στη Λαμία. Το 95 και το 99 και το 99 που ήσουν αρχηγός τότε, στο ΣΕΦ. Εντάξει, ήταν αρχηγός και ο Γιάννης ήταν εκεί και όλοι μαζί ήμασταν. Δεν είχε... το σήκωσες. Δεν είχε τέτοιο. Ήθελα να τον πνίξω και την ώρα. Γιατί το σήκωσε αυτός και ήταν ψύχρεμος. Περίμενε να φιληθεί με τον Λάκη τον Αλεξόπουλο. Ξέρεις δηλαδή, πάρ' το και... Εντάξει, αυτό και βρήκα. Αλλά βρήκα περισσότερο μεγαλύτερη οργάνωση. Ένα σωματείο όπως είναι ο Παναθηναϊκός. Βρήκα πράγματα και καταστάσεις τις οποίες δεν είχαμε εμείς εδώ. Έτσι. Οι άνθρωποι, όλο το team, όχι μόνο το staff, το αθλητικό της ομάδας, αλλά και έξω, ζούσαν και αναπνέαν για το μπάσκετ, για το τμήμα μπάσκετ. Και αυτό που είδα, και μου έκανε με φοβερή εντύπωση τότε, μετά από τόσα χρόνια που έπαιξα, κάποια στιγμή αναρωτήθηκα και είπα, είναι τόσο εύκολο το μπάσκετ, τελικά. Γιατί όταν ακολουθείς ακριβώς αυτά που κάνεις στην προπόνηση, τις οδηγίες που έχεις στον προπονητή, δηλαδή είναι τόσο εύκολο. Τόσο εύκολο. Και γίνεται τόσο δύσκολο όταν αυτή η μικρή λεπτομέρεια λείπει από εκεί. Αυτή... είχες την ίδια αίσθηση όταν πήγες στον Παναθηναϊκό? Στον Παναθηναϊκό με το που πήγα και μίλησα με τον Ομπράτοβιτς και τον Ιτούδη τότε πριν ξεκινήσουμε, γιατί ήμασταν εθνική ομάδα και πήγαμε πιο μετά. Το 2001, ναι. Ναι. Πολύ, ξέρεις, χαλαρός. Κοίταξε, εγώ κάνω αυτό και αυτό. Η ομάδα παίζει αυτό το στυλ μπάσκετ, άρα πρέπει εσύ να μπεις μέσα να ακολουθείς την ομάδα. Δηλαδή, 5 πράγματα τα οποία ήταν ξεκάθαρα. Και αμέσως μου ήρθε στο μυαλό, ωραία, λέω, εδώ θα είναι εύκολα τα πράγματα. Θα κάνω ό,τι μου ζητήσει, γιατί ειδικά τον τελευταίο χρόνο στο ΠΑΟΚ είχαμε μείνει με τα οικονομικά προβλήματα και με αυτά. Η περιβόητη κατάπτωση
Της Dream Team του Μπατατούδη. Του Μπατατούδη, ναι, με αυτόν τον Μπατατούδη. Που είχαμε μείνει 6 παίκτες και έκανες κανένα φάουλ και ερχόταν ο Σιγάλας και σε έβριζε γιατί έκανες φάουλ. Ναι, δηλαδή και η Κολτεμπέλα να... Τέλος πάντων, πάω στον Παναθηναϊκό. Μου λέει, θέλω από σένα αυτό, αυτό και αυτό. Ξαναγύρισα δηλαδή πάλι, αυτό που λέει και ο Γιώργος, όλα εύκολα. Και αυτό που ήταν ο Μπράντους που όλοι ξέρουν και όλοι λένε, ότι δεν κοιτάει ποιος είσαι, τι έχεις κάνει, τι δεν έχεις κάνει, ούτε δεν υπάρχει ούτε σαν σκέψη στο κεφάλι του. Τι ήταν εκείνο που σε έκανε να πας στον Παναθηναϊκό, γιατί εκείνη την εποχή έπαιξε πολύ έντονα και το σενάριο του Ολυμπιακού και υπάρχουν και καταγεγραμμένες στη δηλώση του Ζούρου. Ναι, ναι. Εντάξει, άμα είναι να φύγω από τον ΠΑΟΚ θα πάω στον πρώτον. Δηλαδή αυτό ήταν, εντάξει, πολλοί παίχτες της εθνικής συμπαίχτες. Δηλαδή ήξερα πρώτον ότι θα βρω τον Γιώργο, εντάξει. Παρόλο που παίξαμε 9 χρόνια μαζί, συνόλου, ξέρω εγώ. Υπάρχει οικειότητα, ξέρουμε δηλαδή ο ένας τον άλλον. Υπήρχε ο Αλβέρτης, υπήρχε ο Καλαϊτζής, υπήρχε, ξέρεις, δηλαδή πάω κάπου, το οποίο πρώτον ξέρω ότι θα κερδίζω, γιατί όχι ότι με είχε κουράσει, όχι ότι δεν, απλώς η τελευταία χρονιά στον ΠΑΟΚ με αυτό που να μας ήταν πολύ ψυχολογική επιβάρυνση, πολύ μεγαλύτερη. Όταν μας λέγανε Δευτέρα θα πληρωθείτε σε δολάρια, μετά μας στείλαν τα λεφτά σε δραχμές, ήταν τότε, πρέπει να γίνει μετατροπή, δηλαδή όλη την ώρα αυτό το πράγμα. Και δεν υπήρχε στον Παναθηναϊκό. Κύριε, αυτό είναι. Κάνουμε αυτό το πράγμα. Τα συστήματα, όπως ξέρεις, παντού τα ίδια είναι. Δεν υπάρχει καινούριο σύστημα. Ο τρόπος είναι πώς το περνάει ο προπονητής. Γιώργο, πώς έδεσες τόσο πολύ με τον Αλβέρτη? Τα κυνήγια. Κάτι από τα κυνήγια. Στουρκουπούλες. Εντάξει, με το Φράγκη είχαμε... Γιατί του άρεσε και έρθει εδώ. Πριν. Δηλαδή, που είχε έρθει εδώ μαζί με τον Γιώργο Καρέτσι. Η αγωνία του ήταν... Εσύ. Εντάξει, κοίταξε. Εγώ δεν θα ξεχάσω ποτέ και τις ιστορικές φάσεις στην Άουσα στην προετοιμασία για το μοτομπάσκετ το 98 που κάποια στιγμή χανόσασταν και δύο με τον Χριστόδουλο, τον Οικονομίδη. Εντάξει, εκεί μας έβαζε ο Χριστόδουλο να ψαρεύουμε. Τα ψάρια. Πέστροφε για να φάμε το μεσημέρι, για να έχουμε. Και δεν τους ψαρέψαμε. Και λέμε Χριστόδουλο που τους ψαρέψαμε, να εδώ. Ναι, εδώ. Με το ψωμάκι. Εντάξει, με το Φράγκη μέσα από τον μπάσκετ τέλος πάντων. Εντάξει. Μοιραζόμαστε τα ίδια χόμπι, τα ίδια ενδιαφέροντα. Εντάξει, έχουμε κοινή γραμμή σε κάποια πράγματα, σε κάποια άλλα διαφωνούμε, σε κάποια συμφωνούμε. Έτσι είναι οι φιλίες. Εντάξει, και από εκεί, από ένα απλό κυνήγι που πήγαμε μαζί. Εντάξει, από τότε... Τι ώρα πήγατε? Για σένα. 4 η ώρα, 5, 2 ώρα πήγατε. Νωρίς που πας σπίτι για ύπνο. Τι ένιωσες στη στιγμή που γινόταν η τελετή έναρξη του μοτομπάσκετ το 98 και φορούσε τη φανέλα και είμαι τυχερός γιατί έχω τη φανέλα σου εκείνη, τώρα δεν ξέρω, ήταν η κανονική φανέλα και μου την έδωσε μετά, είναι ρέπλικα. Έχω τη φανέλα σου από το μοτομπάσκετ το 98 και ξανά παίξατε μετά, παίξατε μαζί το 99 σε εκείνο το άτυχο Ευρωμπάσκετ στην Διζόν. Πόσο ανταμοιβή το αισθάνθηκες? Όχι ότι σου έκανε κανείς τη χάρη. Δεν σου κάνω ο Γιάννακης τη χάρη, αλλά το να είσαι στην ομάδα... Είναι μια... Εντάξει, τώρα θυμάμαι καταστάσεις τις οποίες εντάξει, ξεκινήσαμε πάνω από 24 άτομα, ήμασταν προετοιμασία τότε. Αν θυμηθώ και μετρήσουμε καλά τη φωτογραφία που έχει... Τη μεγάλη φωτογραφία στο Άγκα, που ήταν και ο Φάνης, ο Φασούλας. Που ήμασταν όλα τα παιδιά, ξεκινήσαμε προετοιμασία όλοι μαζί για να καταλήξουμε να είμαστε 12. Εντάξει, πολύ κόπο, πολύ προπόνηση, πολύ συγκέντρωση και στο στόχο αυτό. Εντάξει, στην τελική επέλεξε ο coach Παναγιώτης ο Γιαννάκης να είμαι εγώ σε αυτή τη θέση, την τελευταία ας πούμε, που είχε για τη 12η. Για να κλείσει. Δεν ξέρω αν τελικά έκανε καλό ο Φάνης που δεν έπαιξε ή όχι σε μένα.
Ναι, που ήταν μια θέση η οποία μπορεί να. Ανακοίνωσε ότι αποσύρεται. Όχι ότι παίζω εγώ, θα έπαιζε στη θέση του Φάνη, αλλά ήταν στη 12η, θα είχε διαφορετική, μπορεί να είχε διαφορετική τροπή. Δεν ξέρω. Γι' αυτό λέμε καμιά φορά κάποια πράγματα έτσι που συμβαίνουν. Τυχαίνει για κάποιους να είναι για καλό, για κάποιους να είναι. Έχεις ανάμνηση έτσι, συναρπαστική από την εθνική ομάδα, από τις εθνικές ομάδες. Γιατί έπαιξες σε όλη την γκάμα. Εντάξει. Ήσουν άτυχος βέβαια το 1995 που. Ναι, εντάξει. Δεν έμεινε στη 12η που πήρε το χρυσό. Δεν έμεινε στη 12η γιατί ήμουν με την εθνική αντρών. Ήσουν με την εθνική αντρών πριν από την Ατλάντα. Σωστό. Και πάμε να παίξουμε. Την προετοιμασία, μάλλον. Στη Γαλλία και πλακώθηκε ο Μπακατσιάς. Ποιος ο Μπακατσιάς? Το λες και ανέκδοτο. Ναι. Μπορεί να πλακωθεί ο Θήμιος με κάποιον. Ναι. Και σε εκεί στα χέρια χτύπησα το δάχτυλό μου και έχασα και την εθνική αντρών και την εθνική εφήβων. Οι δύο διοργανώσεις το 1995. Κοίταξε, για μένα εθνική. Και κόπηκες και πάλι από τους τελευταίους πριν από την Ατλάντα. Στην Ατλάντα δεν ήμουνα καν στην αποστολή, αλλά επειδή παίξαμε την εθνική νέων στην Τουρκία ένα τουρνουά, Ευρωμπάσκετ είχαμε παίξει και είχα παίξει πάρα πολύ καλά. Πήραν εμένα αντί του Καράγκου. Δηλαδή ο Καράγκου ήταν ο 13ος στην Ατλάντα και επειδή έπαιξα εγώ πιο καλά, εντάξει, γυρνάμε από το αεροδρόμιο και την επόμενη φεύγει. Και δεν είχα ούτε ρούχα, ούτε χρήματα, δεν είχα ούτε τίποτα. Και με έδωσε ο Παναγιώτης ο Γιαννάκης. Πήγα που ήταν παίχτης. Δεν έχω λεφτά. Από εκείνη η κόντρα σας με τον Καράγκουτη και πλακωθήκατε μετά σε εκείνο το Πανιόνιο ΠΑΟΚ. Την πλήρωσα εγώ. Όταν άκουσα τον κύριο Πετσίρκα να λέει ότι αποβάλλεται ο Μαδογύρου, εγώ γιατί. Μου λέει μπήκες μέσα. Δεν μπήκα να χωρίσω. Συμφιλιωθήκατε με τον Καράγκουτη μετά? Ναι, εντάξει. Μα κοίταξε με τον Γιώργο τι γίνεται. Από εθνική παιδών. Από εθνική παιδών, 76 εξάρτητες και οι δύο, βέβαια. Παίζουμε την ίδια θέση. Πάντα υπήρχε τεσσάρια ήμασταν. Μια υποβόσκουσα έτσι. Και αυτός τότε ήταν ο Τόνι Κούκοτς και καλά. Επειδή έβγαινε έξω, ψηλός, αδύνατος, ναι. Και εγώ ήμουν πιο σκληρός. Πάντα υπήρχε η κόντρα. Αλλά ήμασταν πολύ φίλοι. Δηλαδή όλοι μεταξύ μας, ειδικά αυτή η γενιά των 76 που τα κάναμε, ξέρω εγώ, 2 ήττες σε 5 χρόνια, πόσα χρόνια είμαστε. Δηλαδή δεν είναι. Εντάξει, έγινε μια φάση εκεί πέρα. Το θέμα ποιο ήταν, ότι κερδίζαμε 10 πόντους και μας κάνανε ένα ντου Πανιόνιος. Και σε μια φάση, δηλαδή, καλάθηκε φάουλ και έχω το σερφ. Μας φτάσαν. Δηλαδή, αυτό ήταν, νομίζω, έγινε χ το μάτς εκείνη την ώρα. Εγώ από ξέρεις, γιατί ήταν κάρφωμα και φάουλ, γυρνάω προς τον μπάνκο, βλέπω το σερφ να με βρίζει, να με φωνάζει. Ξέρεις, γυρνάω από την άλλη, γίνεται εκεί πέρα μαμού, γίνεται η φασαρία, αλλά το θέμα ποιο ήτανε, ότι πάει ο Κικίλιας να χωρίσει στο Σάγκρεφορντ και έτσι πως σηκώνει τα χέρια και να λέει stop, ξέρω εγώ. Σάγκρεφορντ τώρα ο άνθρωπος μποξέρ. Σκύβει και τον δίνει και του σπάει τα πλευρά. Ξέρεις, δηλαδή, εντάξει, ήτανε. Τα βρήκαμε όλα μια μετά από λίγο καιρό, τα βρήκαμε σιγά. Προσπαθείς, Γιώργο, να μεταλαμπαδεύεις τα παιδιά τώρα στη Σύνδο. Αυτό, θυμάμαι μου το έχεις πει σε μια συνέντευξη και μου έκανε μεγάλη εντύπωση τότε. Ότι παίζεις το κάθε λεπτό στο κάθε μάτς σαν να είναι το τελευταίο λεπτό στο τελευταίο μάτς της καριέρας σου. Εντάξει. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να το έχεις σαν μικρόβιο μέσα σου. Δηλαδή πρέπει να το θέλεις για να το κάνεις αυτό. Εγώ προσπαθώ να τους βάλω να έχουν καθαρές σκέψεις, να έχουν σεβασμό, να έχουν αρχές και αξίες πρώτα πάνω απ' όλα σαν άνθρωποι μέσα στο γήπεδο, να σέβονται συμπαίκτες και αντιπάλους, να κάνουν ευσυνείδητα και υπεύθυνα τα πράγματα που πρέπει να κάνουν μέσα στο γήπεδο, είτε είναι η προπόνηση είτε είναι η παιχνίδι. Εντάξει, και την εξέλιξη πάλι που λέμε ενός παιδιού δεν την γνωρίζει κανείς. Μπορεί να φαίνονται και έχουμε δει ταλέντα να χάνονται που λένε. Και έχουμε δει παιδιά τα οποία υστερούσαν σε ταλέντο και σε ικανότητες και σε δυνατότητες και μέσα από την προπόνηση να έχουν κάνει καριέρα. Γι' αυτό ζεις τις στιγμές και τις απολαμβάνεις, αλλά πρέπει να τις νιώθεις και να τις αφομοιώνεις.
τα πρόοπτα και τα προσδόκητα περιστατικά στη ζωή σου και οι δυσκολίες και οι αντιξότητες και οι ατυχίες ή οι αστοχίες οι δικές σου έγιναν παράδειγμα. Τι εννοώ, υπάρχει ιστορία του 2002 που αυτό που λέμε καμιά φορά ουδέν κακό να μην καλού, τότε που χρειάστηκε να μείνεις εκτός μπάσκετ και προσπάθησες να βρεις τη λύση στην Αμερική και έφτασες και αρκετά κοντά κιόλας στο να υπογράψεις ένα συμβόλαιο με τους Raptors. Ναι. Και έπαιξες κιόλας μαζί τους. Έπαιξα σε προετοιμασία. Στην pre-season. Στην pre-season. Lenny Wilkins προπονητής. Lenny Wilkins. Vince Carter. Vince Carter, Antonio Davis, Mo Pitt. Είχε πολύ καλή ομάδα. Μου είχες πει τι σου είχε δώσει, έχεις τα παπούτσια του, σου είχε κάνει δώρο ο Κάρτερ να ζευγάρει παπούτσια. Ναι, μπήκε μέσα στα αποδυτήρια. Ποιος δεν έχει παπούτσια, ποιος δεν έχει. Τι ποιος δεν έχει, όλοι έχουμε. Αλλά πάρτε, ξέρεις, ήταν τότε τα σοκς εκείνα με τα ελαττήρια. Εντάξει. Πρώτον είναι 25 καλύτερες μέρες της ζωής μου μπασκετικές. Έζησα το απόλυτο σε θέμα μπάσκετ. Δηλαδή, έπαιξα και αγώνα εναντίον του Chicago Bulls στο Σικάγο. Έβαλα καλάθι κιλό, εντάξει, δεν το πίστευα. 2 καλάθια έβαλα. 5 πόντους. Αλλά όλη τη φάση, ξέρεις, το αεροπλάνο, μπαίναμε το αυτοκίνητο μέχρι τις σκάλες του αεροπλάνου, το παρατάγαμε το αυτοκίνητο, ερχόταν κάποιοι άλλοι, τα πέραν, κουβάλαν τα πράγματα. Δηλαδή, πολύ NBA, ρε παιδί μου, πολύ απίστευτο πράγμα. Εντάξει, το θέμα με το ντόπινγκ είναι ακόμα απορίες για αυτή την υπόθεση? Καμία απορία, γιατί ήταν μες στο σώμα μου. Ναι. Δεν το είπα ποτέ ότι δεν ήμουν, γιατί λόγω ότι έκανα εξετάσεις. Και εγώ, όταν έγινε το doping control, πήγα και εγώ και έκανα και εγώ και μου είδα ότι είναι αλήθεια. Ο τρόπος που μπήκε μέσα, επειδή δεν το έκανα μόνος μου, δηλαδή δεν το έβαλα εγώ, δηλαδή δεν πήγα εγώ και αγόρασα. Ναι. Τώρα όποιος θέλει με πιστεύει, όποιος θέλει δεν με πιστεύει, δεν έχω κανένα... δεν με ενδιαφέρει βασικά. Εφόσον ξέρω ότι δεν το έκανα εγώ, πήγα παντού να αποδείξω ότι δεν είμαι αλέφαντας. Το θέμα ότι δεν το πήρα εις γνώση μου, όχι ότι δεν υπήρχε μέσα μου. Όλο το μπάσκετ με στήριξε. Όλοι πιστέψανε ότι δεν είμαι εγώ αυτός που το έκανε. Και έτσι δικαιώθηκα και δεν τιμωρήθηκα με 2 χρόνια, που ήταν το minimum, και έπαιξα σε 14 μήνες, το οποίο ήταν και όλος αυτός ο χρόνος να αποδείξω αυτό. Από την περιπλάνησή σου από εκεί και πέρα, μετά τον ΠΑΟΚ, μετά τον Παναθηναϊκό, ο Άρης, ο Πανιόνιος, η Μάλαγα, η Σεβίλη, όλες αυτές. Τι θυμάσαι τις ομάδες κατά σειρά που έχεις παίξει? Δηλαδή, να σου βάλω να ακούεις. Ναι, βέβαια. Όλες. Εντάξει. Είμαι μπασκετικός. Να ξέρεις, είμαι μπασκετικός. Απλώς είμαι πιο πολύ της θεωρίας, όχι της πράξης. Τη θεωρία έλεγες ότι ήταν ο Πουντούρης. Δεν έλεγες ότι ήταν πολύ κουλτουριάρης και πολύ θεωρητικός ο Πουντούρης? Ο Πουντούρης είχε βρει εμένα και το Ρετζιά, μετά και το Στογιάκοβιτς και λες και μας είχε αναλάβει να μας κάνει... διαπαιδαγώγηση. Και όταν γελάγαμε ή δεν τον προσέχαμε, έβαζε το Μαματζιόλα. Ο Γιώργος δεν μας χτυπούσε τόσο πολύ. Εκείνος ο Μαματί, μες στα ασανσέρ, από το να πάμε... Εγώ και ο Ρετζιάς, ξέρεις, κρυβόμασταν έτσι και ο Μπουντούρης με τον Μαματζιόλ και ο Τσέκος καθόταν να ακούσει. Γιατί άμα κάναμε εμείς ότι σπρώχναμε, τότε θα ορμούσε ο Τσέκος. Οπότε δεν υπήρχε περίπτωση να κάνουμε κάτι. Εντάξει, όλα... Εφόσον έγινε αυτό, ξέρεις, άλλαξαν πολλά πράγματα στο κεφάλι μου. Μετά άρχισα να μην έχω εμπιστοσύνη σε κανέναν. Πέρασε μια κατάθλιψη. Δεν ξέρω αν με κατάθλιψη, αλλά ξέρεις, δεν αισθανόμουν καλά. Γιατί δεν μπορούσα να το πιστέψω ότι κάποιος μου έκανε αυτό το πράγμα, δηλαδή να μου δώσει ντόπες, κάτι. Εντάξει, το γελίο όλο είναι ότι η συγκεκριμένη ουσία είναι η ουσία του 80. 80-90, δηλαδή αυτό το φάρμακο το παίρνεις όταν είσαι το 1980 με 90. Δηλαδή, και τα χρήματα είχα.
και μια μικρή γνώση είχα, δηλαδή πάω να πάρω το τέλειο, όσο ακριβό και να ήταν, είχα τα χρήματα. Έπαιζα στον Παναθηναϊκό και εκείνη την περίοδο είναι που πλέον μπαίνω βασικός, γιατί στην αρχή λίγο ο Μπράντοβιτς, ξέρεις, λίγο μ' είχε στην μπούκα, αλλά τότε ήμουν βασικός, δηλαδή έπαιζα και πολύ και καλά και θα πάω να την άκουσω την καριέρα μου τώρα για να πάρω αυτό. Γιώργο Μπαλογιάννη, τι κρύβεται πίσω από αυτή τη φανέλα οι φίλοι του Πέτρου? Η επιθυμία... Είναι μια ιστορία τώρα... κάποιων ανθρώπων να δημιουργηθεί κάτι. Κίτρινο στοιχείο, είναι μια πολύ ευαίσθητη προσωπική και οικογενειακή ιστορία στο σπιτικό σου. Εντάξει, για μας ήταν ευτυχία και χαρά που είχαμε τον Πέτρο στη ζωή μας και παιδί μας. Μάθαμε πάρα πολλά όλο αυτό το διάστημα, όλα αυτά τα χρόνια. Μάθαμε να παλεύουμε ακόμη περισσότερο, μάθαμε περισσότερο το σεβασμό, μάθαμε να έχουμε συναίσθηση περισσότερη. Η ενσυναίσθηση που τόσο λείπει από την κοινωνία μας, σωστό. Εντάξει, προσπαθούμε όσο δυνατόν να τα μεταδώσουμε για αυτό στα παιδιά μας, τα δύο κορίτσια που έχουμε. Ο Πέτρος έφυγε από τη ζωή πότε? Το 2013. Το 2013, έχοντας μια ασθένεια... Ο Πέτρος με απλά λόγια είχε γεννηθεί με εγκεφαλική παράλυση από κάτι το οποίο το προκάλεσε, αλλά γίνεται μία στο εκατομμύριο. Εντάξει, εκείνα τα χρόνια ψάξαμε πάρα πολύ. Ο γιατρός, ο παιδονευρολόγος, ο κ. Ευαγγελίου, έκανε τα πάντα να μας βοηθήσει και να βοηθήσει πιο πολύ να βοηθήσει το παιδί, να βοηθήσει τον Πέτρο. Εν πάση περιπτώσει, εντάξει, το θέμα είναι ότι ο Πέτρος ζούσε αυτή την κατάσταση, ζούσε αυτό το πράγμα. Εμείς ήμασταν απλώς αυτοί που συμπαραστεκόμασταν σε αυτό και προσπαθούσαμε να βοηθήσουμε όσο δυνατόν μπορούσαμε. Και αναπτύχθηκε τότε ο σύλλογος, παίξατε μάτς. Ο Γιάννης είναι από τα πρώτα παιδιά που πήρα στο τηλέφωνο και μόνο που δεν με έβρισε. Να μου πει γιατί δεν με πήρες, ας πούμε, πιο νωρίς ακόμα. Εντάξει. Όλα τα παιδιά ανταποκρίθηκαν φυσικά. Το ξέρω. Και ζητώ και δημόσια συγγνώμη αν παρέλειψα κάποιους. Δεν το κάναμε από ηθελημένα ότι πρέπει να υπάρχουν μόνο αυτοί οι παίκτες στο γήπεδο. Έτσι. Οι προσκλήσεις είναι πάντα ανοιχτές, έτσι, είναι πάντα ανοιχτές προς όλους. Θεωρήσαμε καλό αυτό που με ρώτησες πριν, ότι θεωρήσαμε σωστό να δημιουργηθεί ο σύλλογος, οι φίλοι του Πέτρου, να πάρει και την ονομασία αυτή και να μπορέσουμε όσο δυνατόν μέσα από τις δράσεις του συλλόγου να βοηθήσουμε εκεί που μπορούμε να βοηθήσουμε και εκεί που χρειάζεται να βοηθήσουμε και με αυτές τις, τέλος πάντων... Και η μνήμη του να μείνει άσβεστη και ανεξίτηλη. Εσύ που έχεις κάνει και το δημοσιογράφο και κάνεις και εκπομπές και είχες και site και έκανες συνεντεύξεις. Εάν ήσουν εσύ ο δημοσιογράφος αντί να είμαι εγώ, τι θα ρωτήσεις τον Μπαλογιάννη? Τίποτα. Απλώς το μοναδικό πράγμα που όποτε σκέφτομαι τον Γιώργο ή θυμάμαι που όποια συζήτηση και να κάνουμε κάποιον ΠΑΟΚΣΗ, πάντα μας έχουν συνδυάσει και λογικό είναι γιατί είμαστε πάντα μαζί, είναι ότι το απίστευτο διήμερο αυτό που ζήσαμε το 99, το κύπελο που μέσα στο ΣΕΦ, αυτό το πράγμα, δηλαδή το πόσο γεμάτος ήμουν εγώ, και νομίζω και ο Γιώργος θα ήταν, με αυτό το μπάσκετ που παίξαμε, δηλαδή δεν ξέρω, το γουστάραμε τόσο πολύ, το θέλαμε τόσο πολύ. Είχαμε πεισμός. Ήταν η χρονιά που σου είπα ότι είχαμε 50 άτομα. 50 άτομα στην αρχή στις εξέδρες, στο Παλέ. Και μας περίμεναν πόσο χιλιάδες εδώ στο τρένο. Αυτό ήτανε. Και έπεσε σαν τους τραγουδιστές του ροκ που πέφτουν. Έκανα το... Σαν τους rockstar. Έκανα αυτό. Δηλαδή, ήταν με τα χιόνια. Εντάξει, για το παιχνίδι τώρα τι να συζητάμε, αυτός ήταν ο MVP, όχι ο Μπέρι. Έπαιξε καλύτερα.
Μπέρι τώρα Δεν έχει σημασία. Δηλαδή, δεν έχει σημασία. Και ο Φράγκι Κίνγκ. Όλοι ήταν. Εντάξει, ο Μπαλογιάννης ήταν γι' αυτό είπα. Ναι. Εντάξει, δεν έχει σημασία. Εσύ δεν έχει σημασία. Εσύ πήραμε το κύπελο, παίξαμε ομαδικά, παίξαμε ωραία, παίξαμε μπάσκετ που έπρεπε να παίξουμε, γιατί πεισμόσαμε. Το γέλιο ήταν ότι πάμε να γυρίσουμε και με τα χιόνια δεν πάει το αεροπλάνο. Μένουμε στην Αθήνα. Εντάξει, βγήκαμε το βράδυ, διασκεδάσαμε, κάναμε. Το θέμα ήταν ότι την άλλη μέρα το πρωί πήγαμε με το τρένο, κάναμε δεν ξέρω πότε 10-12 ώρες. Ήταν τότε που είχε αποκλειστεί όλη η Ελλάδα για πρώτη φορά από χιόνια μετά από χρόνια. Και φτάνουμε στον ΟΣΕ και έχει 3.000 κόσμο. 3.000 κόσμο τώρα με χιόνια με αυτά. Βάζω εγώ την τσάντα μου διαγώνια. Είναι στην πόρτα και είναι ο Χρήστος Καραμπέρης. Ένας παράγοντα, τον ξέρεις τον Χρήστο, ναι. Και τον κάνω βουτιά και με πήγαν έτσι, σηκώτω, σαν να είμαι, ξέρω, rockstar, αυτό ήταν, ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Γιώργο Μπαλογιάννη, χάρηκα πάρα πολύ που σε είδα. Εγώ χάρηκα. Και Γιάννη Γιαννούλη επίσης, και να είστε καλά, να χαίρεστε τα παιδιά σας. Ευχαριστούμε. Και να έχετε πάντοτε αυτές τις υπέροχες στιγμές και τις αναμνήσεις να τις μοιράζεστε. Να είστε καλά. Λοιπόν, ήταν ο Γιώργος Μπαλογιάννης και ο Γιάννης Γιαννούλης. Ήταν άλλο ένα επεισόδιο του show εδώ στο Trace and Chase. Να σας ευχαριστήσω που και σήμερα ήσασταν μαζί μας και μοιραστήκατε με τον Γιώργο Μπαλογιάννη και τον Γιάννη Γιαννούλη ένα ωραίο ταξίδι στον χρόνο. Ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο του Trace and Chase. Γεια σας.